Ακολουθεί εκπομπή με τοποθέτηση προϊόντων. Την εκπομπή φέρνει κοντά σας το Joint Ace Max από την Vitabiotics. Το καλύτερο πρότυπο είναι ο εαυτός σου. Οι προπονήσεις και οι αγώνες καταπονούν το σώμα μου. Φροντίζω την καλή λειτουργία των οστών και των χόνδρων με το Joint Ace από τη Vitabiotics για να συνεχίζω δυνατά κάθε μέρα. Το καλύτερο πρότυπο είναι ο εαυτός σου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μαζί και απόψε στην εκπομπή της τηλεόρασης του Capital Υγεία και Ζωή. Μια εκπομπή που για 23 τώρα χρόνια προσπαθεί να σας ενημερώνει για διάφορα θέματα που αφορούν την υγεία μας. Κύριος στόχος αυτών των εκπομπών, πρόληψη, έγκαιρη διάγνωση και στη συνέχεια βέβαια εκεί που χρειάζεται ενημέρωση για τις διάφορες τρόπους αντιμετώπισης των διαφόρων προβλημάτων που ενδεχομένως να αντιμετωπίζουμε. Απόψε επιλέξαμε να συζητήσουμε για τον καρκίνο και την χειρουργική αντιμετώπιση του. Φιλοξενούμενος ο δόκτωρας Αθανάσιος Πέτρου, χειρουργός ογκολόγος. Γιατρέ μου, σε καλωσορίζω στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Για μένα είναι τιμή να βρίσκομαι σε μια εκπομπή με τόσο μεγάλη ιστορία και με έναν ξεκάθαρο στόχο που είναι η ενημέρωση. Για εμάς, τους ανθρώπους που ασχολούμαστε με το αντικείμενο, αυτό είναι μια μεγάλη ευκαιρία. Με πολύ ανθρώπινο τρόπο και με απλά λόγια θα πρέπει να ενημερώνουμε τον κόσμο, γιατί η ενημέρωση στις μέρες μας έχει κυρίαρχο ρόλο στην αντιμετώπιση συνολικά. Οπότε εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση αυτή. Η αλήθεια χαρά είναι δική μου, γιατί έχω πάρει και πολλά αιτήματα. Φέρτε αυτό το γιατρό στην εκπομπή. Δεν ξέρω τι μαγικά κάνεις εκεί στη χειρουργία, αλλά αυτή είναι η δική μου διαίσθηση. Να πω ότι ο κύριος Πέτρου είναι αναπληρωτής καθηγητής στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο και είναι διευθυντής της χειρουργικής ογκολογίας στο Γερμανικό Ογκολογικό Κέντρο. Αυτά λοιπόν και αυτά θα ξεκινήσουμε κάπως διαφορετικά. Πώς θα είστε αχρίαστος σαν χειρουργός ογκολόγος στους τηλεθεατές μας? Τι πρέπει να κάνουν για να προλάβουν να μην χρειαστούν όλα αυτά που θα πούμε στη συνέχεια? Πολύ ωραία. Αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Ουσιαστικά αυτό που θα πρέπει να ξέρουμε και να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι η αντιμετώπιση του καρκίνου γενικότερα, γιατί είναι κάτι που αφορά όλους μας. Μην ξεχνάμε ότι ο καρκίνος είναι μία νόσος η οποία στατιστικά παγκοσμίως είναι από τις κυρίαρχες αιτίες θανάτου και αν το δούμε σε παγκόσμιο επίπεδο, ένας στους 6 θανάτους παγκοσμίως, δηλαδή περίπου 10 εκατομμύρια κόσμος παγκοσμίως, 10 εκατομμύρια κόσμος, να μιλάμε η Ελλάδα ολόκληρη μαζί με την Κύπρο, εντάξει, κάθε χρόνο παγκοσμίως πεθαίνει από καρκίνο. Οπότε έχουμε κάποιους συγκεκριμένους πυλώνες πάνω στους οποίους εμείς θα πρέπει να βασιστούμε, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα. Αυτό είναι μια τεράστια μάχη, είναι ένας πόλεμος. Οπότε είναι αυτό που ρωτήσατε, πώς θα γίνουμε αχρίαστοι. Πώς θα γίνουμε αχρίαστοι, και θα έλεγα ότι νιώθω ότι άλλαξε λίγο η εικόνα. Παλιά άκουγες καρκίνο και κοβόντουσαν τα πόδια σου. Ναι, αυτό ακριβώς. Και τώρα θα πανικοβληθείς στην πρώτη σου. Όμως ο κόσμος έρχεται με μεγαλύτερη ελπίδα. Ναι. Γιατί τα στατιστικά λένε ότι κερδίζουμε μάχες με τον καρκίνο. Κερδίζουμε μάχες και έχει αυξηθεί γενικότερα παγκοσμίως, ενώ τα νούμερα τρέχουν και γενικότερα η επίπτωση παγκοσμίως αυξάνεται. Η θνητότητα, όπως και το προσδόκιμο επιβίωσης, μεγαλώνει. Και αυτό είναι η κατάκτηση όχι της ιατρικής, γενικά της επιστήμης που αφορά όλα τα ιατρικά και παραϊατρικά τμήματα. Αυτό που ρωτήσατε καταρχάς, για να το ξεκινήσουμε από εκεί, γιατί είναι πολύ σωστό. Πώς θα είμαστε εμείς αχρίαστοι? Αχρίαστοι θα μπορούσαμε να είμαστε ή να είμαστε λιγότερο χρήσιμοι όταν υπάρχει η σωστή ενημέρωση και η πρόληψη. Από εκεί ξεκινάει. Η ενημέρωση με την πρόληψη δεν είναι διαφορετικά πράγματα. Πρέπει ο κόσμος, αλλά όχι ο κόσμος, δεν αφορά μόνο το ευρύ κοινό, αφορά και τους ίδιους τους γιατρούς, να είναι πολύ πολύ καλά ενημερωμένοι για το τι σημαίνει καρκίνος.
για τα σημάδια τα οποία θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας, να προλάβουμε πολύ γρήγορα. Άρα θα πάμε και στην έγκαιρη διάγνωση μετά την πρόληψη, που είναι πακέτο. Είναι πακέτο, για να φτάσουμε μετά στους τρόπους που ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και τα εθνικά συστήματα υγείας έχουν εντάξει κάποιους προληπτικούς ελέγχους σε συγκεκριμένες μορφές καρκίνου, προκειμένου να έχουμε μια έγκαιρη διάγνωση ή να προλάβουμε τις ομάδες των ασθενών που έχουν πολύ υψηλή πιθανότητα να αναπτύξουν μια νόσο. Οπότε, ενημέρωση και πρόληψη. Ωραία. Πάμε στην πρόληψη. Ξεκινούμε με το τι αποφεύγουμε. Τι εκ των πραγμάτων η παγκόσμια ιατρική κοινότητα έχει καταδείξει, έχει καταγράψει ότι είναι πιθανές αιτίες πρόκλησης καρκίνου. Σαφώς. Κοιτάξτε. Καταρχάς, όταν μιλάμε για τον καρκίνο, είναι μια τεράστια ομάδα, μια ετερογενής ομάδα. Μιλάμε, γενικά όμως. Λοιπόν, οπότε, σαφώς ανά υπότυπο καρκίνου υπάρχουν διαφορετικοί προκλητικοί παράγοντες ή ενοχοποιητικοί παράγοντες. Όμως αυτό που εμείς θα πρέπει να κρατήσουμε και αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες που συνολικά συνυπάρχουν σε όλες τις περιπτώσεις καρκίνου και λειτουργούν επιβλαβέστατα για τον ασθενή. Είναι το κάπνισμα. Άρα, το ξαναλέμε, αυτή η εκπομπή έβγαλε η γλώσσα μας μαλλιά να το λέμε. Κάπνισμα αποδεδειγμένα πλέον θεωρείται ένας ίσως και ο βασικότερος εχθρός που προκαλεί αυτή την πάθηση. Για το κάπνισμα μπορούμε να μιλήσουμε πάρα πολύ, γι' αυτό γίνεται παγκοσμίως μια τεράστια προσπάθεια. Μην ξεχνάτε τώρα το κίνημα ότι σε διάφορα κράτη και σιγά σιγά θα υιοθετηθεί αυτή η τακτική από άλλα, ότι οι παιδιά που γεννιούνται στα επόμενα χρόνια δεν θα έχουν δικαίωμα ποτέ να αγοράσουν από εδώ και πέρα δηλαδή καπνό ή παράγωγο καπνού. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Αυτό γιατί είδε η παγκόσμια κοινότητα γενικότερα ότι πόσο επιβλαβές είναι το κάπνισμα. Οπότε γίνεται μια τεράστια κινητοποίηση παγκοσμίως γι' αυτό. Οπότε είναι το κάπνισμα. Είναι η κατανάλωση του αλκοόλ, εντάξει, σε πολύ υψηλές δόσεις. Ναι, όχι σε επίπεδο ενός κοινωνικού πότη που όλοι μας δηλαδή μπορούμε να πιούμε, να φάμε και που να έχει και τα θετικά του το κρασάκι από ό,τι λένε οι καρδιολόγοι. Λοιπόν, αυτό είναι η παχυσαρκία. Η παχυσαρκία είναι ένας μεγάλος παράγοντας ενοχοποιητικός, η έλλειψη άσκησης, η καθιστική ζωή. Αυτοί είναι παράγοντες που γενικότερα έχουν ενοχοποιηθεί. Και από εκεί πέρα παίρνουν εκατοντάδες άλλοι παράγοντες που έχουν να κάνουν γενικότερα. Άρα αυτά είναι τα βασικά, τα γενικά που ισχύουν σχεδόν σε όλους τους τύπους καρκίνους που έχουμε αναφέρει. Γιατί μιλάμε. Άμα δούμε τη συχνότητα του καρκίνου παγκοσμίως, αυτή που είναι σε συχνότητα οι συνηθέστεροι, ποιοι είναι? Είναι ο καρκίνος του πνεύμονα, είναι ο καρκίνος του μαστού στις γυναίκες, ο καρκίνος του προστάτη στους άντρες, ο καρκίνος του παχαίου εντέρου. Όλοι αυτοί οι καρκίνοι, υπάρχουν και άλλοι τύποι που έρχονται μετά. Τι γίνεται? Είναι τύποι που συσχετίζονται με αυτά που είπα πριν από λίγο και ταυτόχρονα είναι όμως τύποι καρκίνου που έχουν αναπτυχθεί ήδη πάρα πολλές μέθοδοι πρόληψης αλλά και γρήγορης εντόπισης, ανίχνευσης, διάγνωσης. Που θα πάμε στο δεύτερο κομμάτι που είναι η διάγνωση, η έγκαιρη διάγνωση, πολύ σημαντικό για την ολοκλήρωση με τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα της όποιας θεραπείας. Υπάρχουν παράγοντες, μένω στην πρόληψη για ακόμη λίγο, να υπενθυμίσουμε και την υπερβολική έκθεση στον ήλιο για τα μελανόματα που είναι κάτι που πρέπει να αποφεύγουμε στους παράγοντες και κινδύνους. Σαφώς, περισσότερο και ειδικά σε μέρη που γεωγραφικά ανήκουν στην δική μας την περιοχή. Εντάξει, είναι πολύ πολύ σημαντικό να λαμβάνουμε υπόψη. Άρα δεν παραλαμβάνουμε όσα είπαμε με φίλους δερματολόγους, θεραπεία, πρόληψη με αντιλιακά πριν να βγούμε στον ήλιο, οι ώρες που δεν βγαίνουμε μεσημεριανές ώρες, τα παιδάκια πάντα αντιλιακά και φανελίτσα, όλα αυτά που επαναλαμβάνουμε σε κάθε εκπομπή. Να πούμε τώρα, αυτά είναι να αποφεύγονται. Υπάρχουν κάποιες ουσίες, κάποια φαγητά, κάποιες τροφές που αν τις καταναλώνουμε μπορεί να προλάβουμε κάτι. Υπάρχουν για τον καρκίνο του στομάχου, σε σχέση με τον καρκίνο του παχαίου εντέρου, γενικά τους καρκίνους του πεπτικού, υπάρχουν διάφορες τροφές, όπως είναι συντηρημένες τροφές, δηλαδή καπνιστά, τροφές που αυτές που λέμε που είναι παστά και οτιδήποτε δεν είναι φρέσκο, η κατανάλωση σε πολύ μεγάλη ποσότητα κόκκινου κρέατος ή η αποφυγή που να μην τρώμε ίνες. Εντάξει, αυτά είναι παράγοντες που μπορούν να ενοχοποιηθούν και αυτό το έχουμε δει γεωγραφικά σε περιοχές όπου οι άνθρωποι συντηρίζονται με αυτόν τον τρόπο ότι έχουν μεγαλύτερη επίπτωση καρκίνου του πεπτικού συστήματος.
Γι' αυτό Αν κάποιο καταναλώνει ίνες περισσότερο, μπορεί να βοηθήσει είναι θετικό. την αποφύγη. Γενικότερα, θετικά. μην ξεχνάμε ότι εμείς είμαστε πολύ τυχεροί, γιατί η μεσογειακή διατροφή είναι μια διατροφή που εξορισμού, γιατί έτσι μεγαλώσαμε. Έτσι τρώγανε οι οικογένειές μας, οι γιαγιάδες μας, οι γονείς μας. Δεν θεωρείτε ότι το κάνεις υποχρεωτικά για κάποιους. Είναι στη ζωή μας. Εμείς λοιπόν είμαστε τυχεροί σε αυτό το κομμάτι. Και γιατί δεν απαιτεί για εμάς αλλαγή κουλτούρας προκειμένου να έχουμε μια διατροφή η οποία θα είναι, που θα είναι σε αρμονία με την πρόληψη. Από εκεί και πέρα είναι τι κάνουμε εμείς στο υπόλοιπο της ζωής μας και σε άλλους παράγοντες όπως αυτούς που είπαμε, οι οποίοι αυτοί μπορεί να είναι ενοχοποιητικοί και εμείς πρέπει να τους μειώσουμε. Πάμε στην έγκαιρη διάγνωση. Ποιες μέθοδοι υπάρχουν, ποιες κατευθυντήριες γραμμές από τις διάφορες εταιρείες, τις ιατρικές υπάρχουν, που να μας λένε ότι έγκαιρα σε αυτή την ηλικία πρέπει να κάνεις αυτή την εξέταση για να προλάβουμε οτιδήποτε θα μπορούσε να εξελιχθεί. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, να πάμε τώρα σε βασικούς τύπους καρκίνων, οι οποίοι πλέον επισήμως υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες όσον αφορά τους προληπτικούς ελέγχους. Όπως είπα και πριν, ο καρκίνος είναι μια τεράστια ομάδα, είναι ετερογενής ομάδα, οπότε δεν μπορούμε να έχουμε, γιατί υπάρχουν και σποραδικοί καρκίνοι και καρκίνοι που δεν έχουν κληρονομική προδιάθεση ή άλλα πράγματα. Όμως υπάρχουν και καρκίνοι οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλη επίπτωση, οπότε η πιθανότητα αναλογικά για εμένα ή για εσένα για τον οποιονδήποτε είναι πολύ υψηλή σε σχέση με άλλους καρκίνους να νοσήσεις από κάτι τέτοιο. Οπότε σε αυτούς τι υπάρχουν, υπάρχουν πράγματα να προλάβουμε. Πάμε να τα δούμε καταρχάς, να τα δούμε με μια σειρά. Ο καρκίνος του πνεύμονα, για παράδειγμα. Ο καρκίνος του πνεύμονα, σαφώς, μια ομάδα που είναι πολύ υψηλής πιθανότητας να αναπτύξει καρκίνο του πνεύμονα είναι οι καπνιστές. Στις μέρες μας, λοιπόν, το να αναπτύξουν τα συστήματα υγείας προληπτικούς ελέγχους με αξιονικές τομογραφίες χαμηλής ακτινοβολίας, χαμηλής δόσης, τι γίνεται. Βλέπεις το πνεύμονα, δεν θα πάρεις μεγάλη ακτινοβολία από την αξιονική τομογραφία, γιατί δεν απαιτείται λόγω της εξέτασης κάτι τέτοιο. Δεν κάνεις 10 αξιονικές σε ένα μήνα. Είναι κάτι το οποίο θα γίνει μια φορά σε κάποια χρόνια, και βλέπεις αν υπάρχουν αλλοιώσεις οι οποίες υποδεικνύουν ότι κάτι συμβαίνει εκεί πέρα, κάτι θα αναπτυχθεί, ή υπάρχουν αλλοιώσεις οι οποίες έχει δημιουργήσει η χρόνια χρήση καπνού. Ένας καπνιστής σε ποια ηλικία θα πρέπει να κάνει αυτή την εξέταση? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Γενικότερα τα συστήματα υγείας, και αυτό δεν είναι αφοριστικό ούτε λειτουργός αυτή τη στιγμή ως κριτής, σαφώς ένα σύστημα υγείας για να μην καταρρεύσει. Δεν αφορά το δικό μας σύστημα υγείας το ESC, ούτε το ESC της Ελλάδος, ούτε το NHS, οτιδήποτε. Σαφώς θα πρέπει να υπάρχει μια λογική η οποία λέει ότι από κάποια ηλικία και μετά ξεκινάμε. Συνήθως οι ηλικίες είναι μετά τα 40 ή για την κολονοσκόπηση θα πούμε αργότερα, μετά τα 50 ή οτιδήποτε. Σταδιακό μας έχουμε ανακαλύψει ότι ηλικιακά η επίπτωση του καρκίνου σε μικρότερες ηλικίες έχει ανέβει. Οπότε εμείς δεν θα πρέπει να μείνουμε στο πότε. Θα πρέπει να μείνουμε στο καθαρά ηλικιακό. Θα πρέπει να μείνουμε σε ποιους το προτείνουμε και ποιος είναι ο λόγος. Για εμένα, σε έναν άνθρωπο που έχει ξεκινήσει να καπνίζει από τα 15 του, δεν μπορεί να του πει ότι στα 50 κάνει μια αξιονική τομογραφία. Δηλαδή, γιατί μπορεί να έχει ένα που ξεκίνησε σε 40. Άρα θα πρέπει να ληφθεί υπόψη πέραν το γενικό, ξέρω, στα 40-50 πρέπει να κάνουν όλοι. Πρέπει να δούμε και πότε ξεκίνησε ο καθένας και η εξατομίκευση που θα τη δούμε και στην πορεία, ότι είναι πολύ σημαντική για τη θεραπεία. Ένα αυτό. Για τους άντρες είναι ο προστάτης, που είναι πολύ εύκολο για όλους εμάς, δηλαδή και ηλικία μικρότερη από τα 50 να κάνουμε PSA για να δούμε ποιες είναι οι τιμές του προστάτη. Το PSA να πούμε ότι είναι μια ανάλυση αίματος, χωρίς κανένα πρόβλημα. Ένας δείκτης, δεν είναι απόλυτος. Δεν είναι απόλυτος, αλλά είναι βοηθητικός. Εντάξει. Ναι. Για τις γυναίκες υπάρχει το τεστ PAP, όπως και ο έλεγχος για το HPV, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνεται σωστά. Και η μαστογραφία είναι τεράστιο, γιατί ο πρώτος συχνότητα, η δεύτερος, αυτό αλλάζει κάθε χρόνο. Καρκίνος επίπτωση γυναίκες είναι ο καρκίνος του μαστού. Οπότε το να κάνουμε μαστογραφία και να γίνεται αυτοεξέταση και αυτοέλεγχο για τις γυναίκες είναι πολύ σημαντικό. Είναι διαφορετικό να το αφήσει για να μην το ψάξει ποτέ, και ακόμα και η ίδια το να ψηλαφίσει μια γυναίκα το μαστό και να δει ότι υπάρχει κάτι το οποίο δεν είναι φυσιολογικό ή δεν υπήρχε, μπορεί να είναι κάτι αθώο. Δεν λέμε ότι κάθε φορά που βρίσκουμε κάτι επάνω μας είναι επικίνδυνο, όμως αυτό το πράγμα είναι πολύ σημαντικό. Οπότε υπάρχει, και σαφώς είναι ο έλεγχος του πεπτικού και κυρίως η κολονοσκόπηση. Η κολονοσκόπηση, λοιπόν, γιατί ένας από τους πιο συχνούς καρκίνους είναι ο καρκίνος του παχιός εντέρου, που δεν αφορά μόνο το έντερο. Είναι ένας καρκίνος που, όπως όλοι οι καρκίνοι, μεθύσταται, αλλά πάει και εύκολα και σε άλλα όργανα, και είναι πολύ λογικό αυτό να συμβαίνει. Και αυτός ο καρκίνος μπορεί και αυτός να προηγηθεί με κολονοσκόπηση,
ή με εξετάσεις αίματος που ανιχνεύουν συγκεκριμένα πράγματα, αίμα και άλλα πράγματα, τα οποία γρήγορα θα μπορούσαμε να καταλάβουμε ότι κάτι συμβαίνει. Αυτές οι εξετάσεις που αναφέραμε, κοιτάξτε, αφορούν καρκίνους πολύ συχνούς, όμως είναι, αν το σκεφτούμε, πολύ, μα πάρα πολύ εύκολες εξετάσεις, χωρίς καμιά ταλαιπωρία και χωρίς καμιά ιδιαίτερη επιβάρηση, ακόμα και ένα σύστημα υγείας. Πολύ καλά. Άρα έδωσε η ιατρική κοινότητα και η επιστημονική κοινότητα τους τρόπους έγκαιρης διάγνωσης. Θα πρέπει, όπως είπατε γιατρέ μου προηγουμένως, και εμείς να είμαστε ενεργοποιημένοι, να ψάχνουμε τον εαυτό μας, να μην αφήσουμε τα πάντα στην τύχη και αν μη κακώς συμβεί να το βρούμε στο τέλος του δρόμου. Φύγαμε από την πρόληψη, φύγαμε από την έγκαιρη διάγνωση, ξεκινούν τα προβλήματα. Και δεν τα προλάβαμε ή δεν τα διαγνώσαμε ή έστω τα διαγνώσαμε, αλλά πρέπει να επισκεφθούμε τον ειδικό. Πριν πάμε να δούμε χειρουργός, ογκολόγος, χειρουργός. Ποια είναι η διαφορά? Εντάξει, αυτό αφορά το κομμάτι της εξειδίκευσης. Πριν μπούμε στο κομμάτι της εξειδίκευσης, να πω κάτι πολύ σημαντικό. Εκεί που είπαμε, μέχρι να φτάσουμε στον ειδικό, γιατί θα συζητήσουμε γι' αυτό, πρέπει να τονίσουμε ποια είναι η αξία της ευαισθητοποίησης, ακόμα και του ιατρικού κόσμου και των ίδιων των ανθρώπων. Οτιδήποτε δεν θεωρείται φυσιολογικό επάνω μας, όσον αφορά εμάς τους ίδιους, θα πρέπει να αποτελεί ένα alarm, ένα καμπανάκι, αμέσως να το ψάξουμε. Αυτό πρέπει να είναι πολύ σημαντικό. Κάτι το παραμικρό, το οποίο δεν ήταν συνήθιο της ζωής μας ή αποτελεί ένα σημείο το οποίο αμέσως πρέπει να το ψάξουμε, η πιθανότητα αυτό να σημαίνει ότι υπάρχει κάτι κακό είναι πάρα πολύ μικρή, αλλά δεν πρέπει να φοβόμαστε, πρέπει να το δούμε αμέσως. Σωστό. Και ακόμη και οι γιατροί, οι οποίοι δεν είναι εξειδικευμένοι, όμως κάνουν το δικό του σημαντικό κομμάτι, οι γενικοί γιατροί, οι παθολόγοι. Είναι η πρώτη πρόσβαση του ασθενού στο γιατρό. Και οι ίδιοι οι γιατροί θα πρέπει πάντα στο μυαλό τους να υπάρχει το κομμάτι της διαφοροδιάγνωσης. Ναι, μεν, ο κύριος Πέτρου, ο κύριος Βότζης πονάει στην πλάτη, έχει κάτι στη μέση, πιάνει κάτι εκεί. Ναι, μπορεί η πιθανότητα να είναι κάτι κακό, είναι πολύ μικρή, αλλά πρέπει πάντα να υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δουλεύεται από την ιατρική κοινότητα και αυτό έχουμε δει ήδη τεράστια βελτίωση και όχι μόνο στον ελλαδοκυπριακό χώρο, παγκοσμίως. Και αυτό το κομμάτι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μετά πάμε στο κομμάτι που είπαμε τώρα όμως. Ότι γίνεται η διάγνωση και πρέπει να απευθυνθούμε σε έναν ειδικό. Πρέπει να σταματήσουμε να λειτουργούμε αφοριστικά και πολλές φορές να υπάρχει μία δικλίδα και μία δεοντολογική ή ηθικό δίλημμα για το αν θα πρέπει οι γιατροί, όπως και άλλα επαγγέλματα, να είναι γενικός, ειδικός ή οτιδήποτε. Αυτό είναι κάτι που αφορά πλέον λίγα κράτη στον κόσμο. Παγκοσμίως, σε όλη τη δυτική κοινωνία, αλλά και στα ανατολικά κράτη, η εξειδίκευση, και δεν αφορά μόνο την ιατρική, αφορά πάρα πολλούς τομείς της επιστήμης, είναι κάτι το οποίο προχωράει και αυτό είναι και βασίζεται πάνω του. Βασίζεται πάνω σε αυτό η πρόοδος. Τι σημαίνει εξειδίκευση? Για ένα χειρουργό, παράδειγμα. Οι γενικός χειρουργός, όλοι τελειώνουν με γενική χειρουργική. Στο κομμάτι της γενικής χειρουργικής έχεις μάθει να κάνεις τα πάντα. Όμως, στις μέρες μας, ο χειρουργός κάνω τα πάντα δεν υπάρχει και δεν πρέπει να υπάρχει, όπως και σε άλλες ειδικότητες. Πρέπει να υπάρχουν κομμάτια εξειδίκευσης, τα οποία έρχονται με συγκεκριμένο τρόπο και τα οποία πάνω σε αυτά, γιατί τα κάνουμε? Γιατί θέλουμε καλύτερα αποτελέσματα και θέλουμε πρόοδο. Άρα όλοι είναι χειρουργοί, όμως λέει κάποιος, αποφασίζει, εξειδικεύεται στο ειδικό κομμάτι. Κάποιος μπορεί να πει, εγώ εξειδικεύομαι μόνο στο να χειρουργώ στομάχια. Ναι, πολύ σωστά. Κάποιος να πει ένα χειρουργό μόνο μελανόματα. Ναι, πάρα πολύ σωστά. Κάποιος λέει να χειρουργώ όγκους. Ναι, άλλος κάνει μαστό ή οτιδήποτε. Γι' αυτό υπάρχουν. Κοιτάξτε να δείτε, σαφώς σε μικρές κοινωνίες όπως είναι η Κύπρος, που πληθυσμιακά δεν έχουμε την πληθώρα των περιστατικών, η οποία να μπορέσει να καλύψει κέντρα αναφοράς για κάθε σύστημα διαφορετικά. Παρ' όλα αυτά, γι' αυτό είναι και δύσκολο να κάνουμε θεσμικά, να θεσπίσουμε τις εξειδικεύσεις. Εντάξει, γιατί δεν γίνεται. Παρ' όλα αυτά, τα κέντρα πλέον στην Κύπρο, τα διάφορα κέντρα, μπήκαν σε αυτή τη σωστή λογική. Σε αυτή τη λογική και κάνουν συνεργασίες. Να το πω με απλά λόγια, μπορεί να προσλαμβάνουν, να κάνουν συνεργασία με ανθρώπους οι οποίοι έχουν περάσει μέσα από μια πολύ συγκεκριμένη διαδικασία εκπαίδευσης. Και είναι άνθρωποι που στο βιογραφικό τους έχουν υπάρξει σε κέντρα αναφοράς, τα οποία εκπαιδευτήκαν σε συγκεκριμένο είδος χειρουργικής και αυτοί οι άνθρωποι έχουν ένα συγκεκριμένο ρόλο στο κομμάτι αυτό. Οπότε,
δεν αφορά μόνο τη χειρουργική. Αφορά τη χειρουργική, αφορά και την ογκολογία, αφορά και την ακτινοθεραπεία, αφορά όσον αφορά το καρκίνο και άλλους, όπως και παθολογικές ειδικότητες. Ο καθένας θα πρέπει να ασχολείται περισσότερο με ένα κομμάτι. Γιατί τα αποτελέσματα είναι αυτά σαφώς που θα πρέπει. Σαφώς καλύτερα. Πριν πάμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα, είπαμε ότι φτάνουμε στο να αντιμετωπίσουμε, να ξεκινήσει η αντιμετώπιση του προβλήματος, να δούμε αυτή την ολιστική αντιμετώπιση στα συμβούλια που γίνονται πλέον. Βεβαίως. Από διάφορες ειδικότητες πριν αποφασιστεί τι κάνουμε για τον ασθενή. Ναι. Πολύ σημαντικό νομίζω νέο στοιχείο και έχει και ιδιαίτερη έτσι. Αυτό είναι κάτι το οποίο η Κύπρος, να ξέρετε, είμαστε ένα μικρό κράτος, παρόλα αυτά είχαμε πολύ γρήγορα εισάγει αυτό το κομμάτι, δηλαδή, των πολυθεματικών συμβουλίων. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι γίνεται, γιατί είναι σημαντικό, γιατί έχουμε έναν άνθρωπο που διαγνωστεί. Κάθε άνθρωπος λοιπόν που διαγνώστηκε με καρκίνο είναι ένας άνθρωπος που σαφώς για να τον αντιμετωπίσει υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες οδηγίες. Θα πρέπει να σταδιοποιηθεί, να ξέρει ποιο στάδιο είναι και ανάλογα με το στάδιο υπάρχουν κάποιες συνδεδειγμένες. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν πάντα πληθώρες επιλογών. Πολλές φορές δεν υπάρχουν δυστυχώς, όμως υπάρχουν. Οπότε δεν στηριζόμαστε πλέον τυφλά στα guidelines, δηλαδή στις κατευθυντήριες οδηγίες. Πού στεκόμαστε? Στεκόμαστε στην εξατομίκευση. Είναι κάθε άνθρωπος διαφορετικά. Έχει διαφορετική ηλικία, διαφορετικό φύλο. Υπάρχει κατευθυντήρη οδηγία, αλλά μπορεί να υπάρξουν κάποιες διαμορφώσεις αναλόγως του κάθε περιστατικού. Και εκείνη και η αξία του Συμβουλίου και της εξειδίκευσης. Γιατί? Όπου εκεί υπάρχουν πολλές ειδικότητες, αντιλαμβάνομαι. Σαφώς. Ένα ογκολογικό συμβούλιο θεσμοθετημένο έχει χειρούργο που ασχολείται με την ογκολογική χειρουργική, έχει ακτινοθεραπευτή, έχει ογκολόγο, έχει ιστοπαθολόγο που ασχολείται με το κομμάτι δηλαδή, που αναλύει δηλαδή, το δείγμα. Έχει ειδικούς ακτινολόγους οι οποίοι βλέπουν όλα αυτά δηλαδή τις απεικονίσεις και τα υπόλοιπα, τη σταδιοποίηση. Θα μπορούσαν να προσθεθούν και κάποιες άλλες ειδικότητες αναλόγως του το πρόβλημα αν έχει χτυπήσει το στομάχι. Ένας γαστρεντερολόγος θα μπορούσε να... Ναι, μα οι γαστρεντερολόγοι στα ογκολογικά συμβούλια του πεπτικού είναι παρόντες. Είναι άρα αναλόγως και του περιστατικού. Αναλόγως και τέτοιο. Στα γυναικολογικά υπάρχουν άνθρωποι άλλοι οι οποίοι ασχολούνται τέτοιο. Έτσι. Αλλά όταν υπάρξει ένα περιστατικό το οποίο απαιτεί τη συνέργεια και μια άλλη ειδικότητα, καλείται ο συγκεκριμένος ειδικός. Όμως πάνω σε αυτό έχει στηριχτεί η πρόοδος, τα καλύτερα αποτελέσματα και είμαστε σήμερα σε θέση να μιλάμε για πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Αυτός είναι ο σκοπός των κέντρων αναφοράς. Έτσι. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχουν κέντρα εξειδικευμένα και υπάρχουν και στην Κύπρο κέντρα εξειδικευμένα. Εμείς στο γερμανικό αυτό από την αρχή της λειτουργίας του αυτό κάνουμε. Αυτή είναι λογική, γιατί είναι δύο πυλώνες τους οποίους τους θεωρούμε αναπόσπαστος. Ένας είναι η εξειδίκευση και ο άλλος είναι το να κάνουμε, να συγκεντρώνουμε τα περιστατικά. Πολύ καλά. Κλείνουμε με αυτό πριν πάμε στο διάλειμμα. Ελπιδοφόρο μήνυμα ότι και η Κύπρος έχει προχωρήσει σε αυτόν τον τομέα που έχει αποτελέσματα υπέρ του ασθενούς 100%. Αυτή τη στιγμή η Κύπρος έχει αποτελέσματα εφάμιλα των κέντρων του εξωτερικού. Λοιπόν, θα πάμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα και θα επιστρέψουμε στην εκπομπή μας με τον Θανάσιο Πέτρου για να συνεχίσουμε να συζητάμε, να δούμε πλέον πώς αντιμετωπίζετε χειρουργικά αυτά τα προβλήματα. Μείνετε μαζί μας. Επιστρέφουμε στην εκπομπή μας για απόψε. Θέμα μας, χειρουργική αντιμετώπιση του καρκίνου. Καλεσμένος μας ο δόκτωρας Αθανάσιος Πέτρου, χειρουργός ογκολόγος, αναπληρωτής καθηγητής στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο και διευθυντής της χειρουργικής ογκολογίας στο Ογκολογικό Κέντρο, Γερμανικό Ογκολογικό Κέντρο. Είπαμε, αγαπητέ κύριε Πέτρου, γιατρέ μου, για την πρόληψη, για την έγκαιρη διάγνωση, για τα συμβούλια και τις εξειδικεύσεις, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές και γίνονται και στην Κύπρο. Να πάμε να δούμε αντιμετώπιση, χειρουργική αντιμετώπιση. Τι εργαλεία έχουμε πλέον στα χέρια μας, τι χρησιμοποιούμε για να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερα αποτελέσματα και στην θεραπεία αλλά και στην επόμενη μέρα για τον ασθενή. Αυτό είναι μια ερώτηση η οποία έχει ένα μεγάλο φάσμα απαντήσεων. Καταρχάς στις μέρες μας η χειρουργική που έχει
που βασίζεται πλέον στην εξειδίκευση, έχει καλύτερα αποτελέσματα. Χειρουργική δεν σημαίνει το πόσο καλά κάνει ένας άνθρωπος ένα χειρουργείο ή πόσο καλά έχει εκπαιδευτεί. Χειρουργική αντιμετώπιση σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Είναι μια ομάδα η οποία θα πρέπει να ασχοληθεί με τον ασθενή. Η ομάδα αυτή δεν αποτελείται ποτέ από έναν. Το one-man show στη χειρουργική είναι κάτι το οποίο έχει τελειώσει. Η χειρουργική πλέον είναι λειτουργήμα, αλλά είναι και διαδικασία. Είναι ένα process, είναι κάτι το οποίο πρέπει να το σέβεται αυτός που τρέχει μια κλινική και να πρέπει να μεταδίδει τη γνώση, να αναπαράγει τη γνώση και να δημιουργεί ένα ασφαλές περιβάλλον για τον γιατρό και για τον ασθενή. Οπότε, πριν πάω στο καθαρά ποιο είναι το σήμερα το κομμάτι και ποια είναι τα καινούρια εργαλεία, που έχουμε πάρα πολλά εργαλεία, πού πρέπει να βασιστούμε. Έρχεται κάποιος άνθρωπος, πρέπει να υπάρχει όραμα, να υπάρχει σεβασμός στον ασθενή, να υπάρχει βαθιά αίσθηση της ηθικής, της ιατρικής και από εκεί και πέρα αυτός ο άνθρωπος να έχει τη δύναμη, τη γνώση που έχει αποκτήσει από την εμπειρία του και από την παρουσία του σε κέντρα, να έχει τη διάθεση να τη μεταφέρει στους νέους συναδέλφους, να χτίσει γύρω του μία ομάδα και να υπάρχει αυτό που λέμε teamwork. Τα πρωταθλήματα τα κερδίζουν οι ομάδες, δεν τα κερδίζει ποτέ ένας άνθρωπος. Οπότε, εκτός αν είναι ο Μέση. Εκτός αν είναι ο Μέση, αλλά και αυτός έχει άλλους 10 που τρέχουν δίπλα του. Το λέω για Οπότε, πλάκα, γιατί ένας 39 χρονών βρίσκεται εκεί και κάνει θαύματα. Κάνει θαύματα. Οπότε, αλλά επειδή θαύματα δεν υπάρχουν στην ιατρική, υπάρχει σκληρή δουλειά. Και αυτό που κάνουμε εμείς είναι αυτό το πράγμα. Κάνουμε σκληρή δουλειά. Έτσι λοιπόν υπάρχει μια ομάδα. Η ομάδα λοιπόν είναι αυτή η οποία χτίζει και δημιουργεί ασφάλεια για τον ασθενή. Είναι το καλύτερο εργαλείο πριν τα υπόλοιπα εργαλεία που θα πούμε. Αυτό ακριβώς. Οπότε, τι υπάρχει. Πάτε υπάρχει ένας ή δύο άνθρωποι οι οποίοι έχουν τη γνώση, έχουν την εμπειρία, τη μεταφέρουν στους νεότερους, τους εκπαιδεύουν, αναπαράγεται και δημιουργεί ένα περιβάλλον ασφαλή για τον ασθενή. Το ασφαλές περιβάλλον για τον ασθενή δεν είναι μόνο η ώρα του χειρουργείου, είναι το πριν από το χειρουργείο, αλλά και το μετά. Γιατί ποια είναι η καλή ομάδα και ποια είναι το περιβάλλον που είναι ασφαλές για τον ασθενή. Είναι να βρίσκεται στο κατάλληλο περιβάλλον, στο κατάλληλο νοσοκομείο και στην κατάλληλη ομάδα που όχι μόνο θα κάνει καλά το χειρουργείο, θα είναι και αυτό το οποίο θα εξασφαλίσει το μικρότερο ποσοστό επιπλοκών και τη μεγαλύτερη πιθανότητα, αν συμβεί μια επιπλοκή, να μπορείς να την αντιμετωπίσεις. Αυτό είναι το βασικότερο ρόλο. Αυτό λοιπόν σημαίνει εξειδίκευση και αυτό σημαίνει ομάδα. Από εκεί και πέρα, στις μέρες μας, αν υπάρχουν εργαλεία, σαφώς. Η χειρουργική κάποτε, αυτή που ξέραμε, ήταν χειρουργική με πολύ ταλαιπωρία και πολύ πόνο. Πιο αιματηρή. Πολύ αιματηρή, απώλεια αίματος. Πόνος μεταχειρητικός και μεγάλη ταλαιπωρία για τον ασθενή πρώτα και ακόμα και για τον γιατρό. Δεν υπήρχαν τα εργαλεία. Γι' αυτό υπήρχαν και τότε πολλές επιπλοκές και τότε υπήρχαν και άλλα θέματα. Τώρα, και αστοχίες. Σήμερα λοιπόν έχουμε τα εργαλεία. Ένα σημαντικό εργαλείο για το χειρουργό ποιο είναι? Δεν είναι εργαλείο, είναι συνεργάτης, είναι ο αναισθησιολόγος. Καταρχάς σήμερα οι ασθενείς κάνουν τεράστια χειρουργία και δεν πονάνε. Παρ' όλα αυτά όμως είναι χειρουργική, είναι παρέμβαση. Οποιαδήποτε λοιπόν παρεμβατική πράξη τι σημαίνει? Πιθανότητα πόνου, πιθανότητα επιπλοκών, σύγχρονων ή απότερων. Από εκεί και πέρα τι κάνουμε εμείς? Πού αλλάζει η χειρουργική? Έχει φύγει από τη κλασική και μεταφέρεται στην ελάχιστα επεμβατική, στο minimal invasive. Αυτός είναι ο σκοπός παντού στον κόσμο. Και τι έγινε αυτό? Στην πορεία, ενώ έχουμε καλύτερα μηχανήματα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε να έχουμε μικρή απώλεια αίματος, να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα, αυτά τα μεταφέρουμε και έτσι δημιουργήθηκε πριν από 30 χρόνια, 35 ξεκίνησε η λαπαροσκοπική χειρουργική. Η οποία, να την περιγράψουμε έτσι απλά, τι εννοούμε? Ναι, η λαπαροσκοπική χειρουργική, όσον αφορά για παράδειγμα κοιλότητες, όπως είναι η θωρακική κοιλότητα ή η περιτονεακή κοιλότητα, δημιουργείς οπές στο κοιλιακό τείχομα. Το εμπλουτίζεις, βάζεις μέσα αέρα, φουσκώνεις, δημιουργείς ένα περιβάλλον με χώρο, εντάξει, και όταν γίνει αυτό μπαίνεις μέσα με άκαμπτα εργαλεία, πολύ μακριά, από τα οποία χειρίζεται ο χειρουργός και κάνεις μια επέμβαση, αφαίρεις ένα όργανο ή κάνεις κάποια παρέμβαση σε κάποιο όργανο. Οπότε τις τριβούλες που έχεις ανοίξει και όχι από τομή που πρέπει να κάνεις. Τομή. Δεν λειτουργούμε αφοριστικά. Πολλές φορές η τομή, θα το πούμε μετά, είναι απαραίτητη. Δεν είναι τα πάντα για όλα. Όμως αυτή ήταν η τάση. Και αφού αυτό εξελίχθηκε για πάρα πολλά χρόνια, μετά είδαμε ότι αυτή από μόνη της η τεχνική, η οποία μας έδωσε τόσα πολλά, ταυτόχρονα είχε από μόνη της κάποιες γηγενείς, κάποιους περιορισμούς, να το πω διαφορετικά. Ποιοι ήταν οι περιορισμοί? Ότι δεν μπορούσες να κάνεις
όλες τις κινήσεις. Φανταστείτε ότι κρατούσες δύο μακριά εργαλεία, 30-35 εκατοστών, τα οποία χειρουργούσες εκεί στο βάθος, κάτι το οποίο ήταν, έπρεπε να είναι ήταν στα όρια του χιλιοστού. Ήταν πολύ δύσκολο, τεχνικά πολύ δύσκολο. Και έτσι ήρθε μετά η ρομποτική χειρουργική. Και είναι αυτή που άλλαξε τα πάντα. Η διαφορά της ρομποτικής. Σε μια κονσόλα ένας χειρουργός κάθεται και αυτός ο χειρουργός από εκεί μπορεί μέσα πάλι, δηλαδή με 3 οπές, τα εργαλεία που χρησιμοποιεί κάνουν όλες τις κινήσεις που κάνει και οι βραχίονες που χρησιμοποιούνται, που κάνει το ανθρώπινο χέρι, ανοιγοκλίνει, περιστρέφεται, έχεις τρισδιάστατη οπτική μέσα στο περιβάλλον του χειρουργείου. Άρα είναι σαν να είναι το χέρι εκεί κάτω στους 30 πόντους, ναι, αντί να είναι το εργαλείο. Και με μεγαλύτερη ακρίβεια. Βέβαιως. Για παράδειγμα, το πιο απλό. Ένας άνθρωπος, κάθε άνθρωπος, ο πιο γυμνασμένος άνθρωπος, ο άνθρωπος που κάνει την καλύτερη ζωή, σε καλύτερη ηλικία, ακόμα και αυτός έχει μικρές αποκλίσεις και τρέμολο. Εντάξει, όταν πας να πιάσεις ένα ποτήρι νερό, να κάνεις κάτι. Αυτό ελαχιστοποιεί ακόμα γι' αυτό. Και επειδή βλέπεις πολύ πιο κοντά, πολύ πιο καθαρά, ακόμα και οι κινήσεις που κάνεις είναι αυτές που επιτρέπουν να κάνεις τα πράγματα καλύτερα. Οπότε, γι' αυτό η ρομποτική χειρουργική ήρθε στην παγκόσμια κοινότητα ως το επόμενο, όχι το επόμενο βήμα, το βήμα που αυτό είναι η πραγματικότητα σήμερα, δεν είναι το μέλλον. Είναι η πραγματικότητα. Αυτό που θα πρέπει εμείς να κάνουμε είναι απλά να την υιοθετήσουμε. Μην ξεχνάμε, βρέθηκα πρόσφατα σε ένα συνέδριο στο οποίο μιλούσα και ήταν κάτι το οποίο το μετέφερα και σε ένα συμβούλιο που έγινε στον Οργανισμό Ασφάλειας Υγείας. Είναι από τις λίγες μεθόδους η οποία η παγκόσμια κοινότητα δεν θεωρεί καν ότι πρέπει να μπει στη διαδικασία να κάνει μελέτες, να αποδείξει ότι είναι καλύτερη από κάποια άλλη. Τι προχωράνε παντού χωρίς να μελετούν καν αν είναι ανώτερη της ανοιχτής ή της λαπαροσκοπικής. Αυτό το θεωρούν δεδομένο. Και για χρόνια αυτή η μέθοδος τελούσε υπό παρακολούθηση, γιατί θεωρούταν μια ακριβή μέθοδο. Ο λόγος ήταν πολύ απλός. Ότι για χρόνια, αυτό ξεκίνησε από μια αμερικάνικη εταιρεία, θα σας εξηγήσω μετά το γιατί, οι οποίοι είχαν την ανάγκη να χειρουργούν κάποιον άνθρωπο πολύ μακριά, που μπορούσαν να στο διάστημα. Εξ αποστάσεως. Που έτσι ξεκίνησε, όμως είδαν ποια ήταν τα πλεονεκτήματα. Και ξαφνικά η τηλεχειρουργική αυτή μπορούσε να πραγματοποιηθεί και σε περιβάλλον νοσοκομείου, με πολύ καλά αποτελέσματα. Όταν υπήρχε για χρόνια μόνο μια εταιρεία, σαφώς τα κόστη ήταν ψηλά. Τώρα στις μέρες μας, αυτή τη στιγμή υπάρχουν περισσότερες από 10 εταιρείες οι οποίες έχουν FDA και CE mark και μπορούν να μπουν στην αγορά. Και σαφώς σε λίγα χρόνια αυτή είναι η τάση και αυτό είναι από κάτι που συζητήσαμε με τους ανθρώπους που διευθύνουν στο Σαν Φραντζίσκο τη χειρουργική ογκολογία εκεί πέρα. Σε λίγο καιρό το κόστος της ρομποτικής χειρουργικής παγκοσμίως θα είναι όσο είναι σήμερα της λαπαροσκοπικής χειρουργικής. Και εκεί θα οδηγηθεί. Κυρίως το κόστος προέκυπτε από την αξία του μηχανήματος. Του μηχανήματος, των αναλωσίπων και διαφορών άλλων. Ναι. Που αυτό όμως είναι πράγματα τα οποία εμείς οι γιατροί. Εφόσον ήταν μονοπόλιο στην αρχή, βεβαίως ήταν όλα αυτό αυξημένα. Θα το αφήσουμε λοιπόν στην άκρη, γιατί δεν πρέπει εμείς να ασχοληθούμε. Ιατρικά όμως, αυτό το οποίο πρέπει να πούμε είναι ποια είναι τα πλεονεκτήματα αυτού του πράγματος, ότι η ελάχιστη επεμβατική χειρουργική πάει εκεί, ότι οι άνθρωποι θα μπορούν να κάνουν με την ίδια ακρίβεια και τα ίδια αποτελέσματα χωρίς να μπαίνουμε στη διαδικασία να διαπραγματευτούμε την ασφάλεια, τα χειρουργία που γινόντουσαν ανοιχτά. Μετά το χειρουργείο τα πράγματα είναι πάντα πολύ πιο εύκολα. Δεν έχεις πόνο, πολύ λιγότερος πόνος. Δεν έχεις τομές. Οι τομές δεν είναι μόνο πόνος μετά το χειρουργείο, είναι και απότερα, είναι οι κύλες, είναι οι συμφίσεις, είναι άλλα πράγματα. Έχεις μικρότερη απώλεια αίματος με το ίδιο αποτέλεσμα, το ίδιο ογκολογικό αποτέλεσμα. Αυτό όμως είναι η δεν μέθοδος. Καταργεί την κλασική χειρουργική που περιπτώσεις είναι επιβεβλημένη. Σε όλα αυτά χρειάζεται πάντα να υπάρχει τι. Θα πρέπει να υπάρχει σεβασμός στο επάγγελμα, στην ιατρική διοντολογία και στον ασθενή σου. Δεν είσαι εκεί για να πεις ότι κάνω τη μέθοδο. Πρέπει να την προτείνεις τη μέθοδο στον κατάλληλο ασθενή με τα κατάλληλα χαρακτηριστικά. Πάμε πάλι στην εξατομίκευση. Στην εξατομίκευση. Αυτό ακριβώς. Και να βασιστείς σε αυτό και φυσικά να σέβεσαι τον ασθενή σου. Κάθε άνθρωπος θα πρέπει, κάθε επαγγελματίας υγείας θα πρέπει να προτείνει και να αναλαμβάνει την ευθύνη να κάνει πράγματα στα οποία θεωρείται σίγουρος ότι μπορεί να το πραγματοποιήσει με τη μέγιστη ασφάλεια για τον ασθενή και με το μέγιστο ογκολογικό αποτέλεσμα. Ωραία. Να πάμε. Θεωρώ ότι τελειώσαμε με την αντιμετώπιση την χειρουργική.
πάμε στα υπόλοιπα και στην επόμενη μέρα. Ψυχολογία και πριν και μετά, αλλά κυρίως και μετά του ασθενούς. Πώς αντιμετωπίζεται αυτός ο ασθενής, ο οποίος έχει έρθει με καρκίνο, άκουσε αυτή την δυσάρεστη λέξη. Τι χρειάζεται, τι πρέπει να δώσουμε στον ασθενή, στην οικογένεια του, αλλά όπως μπορώ να αντιληφθώ και στον λειτουργό υγείας, ο οποίος συνδέεται με όλο αυτό το περιστατικό και έχει και αυτός, χρειάζεται και αυτός τη δική του αντιμετώπιση. Σαφώς. Η ψυχολογία είναι κάτι σημαντικό για όλους. Όταν υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος πάσχει από καρκίνο, σε όποιο στάδιο και είναι αυτό, θα πρέπει η προσέγγιση να είναι αυτή που πρέπει και πρέπει να είναι ανθρώπινη η προσέγγιση. Όλες οι κινήσεις πρέπει να είναι ανθρωποκεντρικές. Υπάρχει άνθρωπος που νοσεί και δίπλα του υπάρχει ένα περιβάλλον το οποίο νοσεί μαζί του κάθε μέρα, ψυχολογικά. Πρέπει να είμαστε κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους και ως σύστημα υγείας και ως άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να έχουν δικαίωμα να ζουν φυσιολογικά και να τους το προσφέρουμε αυτό. Και η προσέγγιση των γιατρών πρέπει να είναι ανάλογη. Εκεί έγκυται το σωστό περιβάλλον, νοσοκομιακό, έγκυται η ομάδα, η παρουσία γιατρού δίπλα σου. Η παρουσία, πρέπει να φύγουμε από την παλιά άποψη ότι τον κύριο Πέτρου τον χειρούργησε ο κύριος Τάδε και οπότε κάθε μέρα είναι αυτός ο Τάδε που κάνει. Όχι, πρέπει να υπάρχει ένα περιβάλλον το οποίο δημιουργεί ασφάλεια ως περιβάλλον. Άρα θα πρέπει να ξέρει ο ασθενής, όχι μόνο τον γιατρό, τελικό χειρουργό που θα κάνει, να συνδεθεί με όλη την ομάδα. Όλη την ομάδα. Και αυτό να συμβαίνει, αν θέλεις, και μετά σαν παρακολούθηση του ασθενού. Σαφώς. Δεν τελειώσαμε, καθόλου. Χειρουργήσαμε και το χάνουμε τον ασθενή, το ξεχάσαμε. Καθόλου. Και από εκεί πέρα η ίδια η κοινωνία, εμείς θα πρέπει από μόνοι μας να αναπτύξουμε μηχανισμούς που βοηθάμε τους ασθενείς. Ασθενείς που θέλουν αποκατάσταση. Πρέπει να δημιουργηθούν κέντρα αποκατάστασης. Ψυχολογική υποστήριξη. Που υπάρχουν κέντρα όπως το δικό μας το κέντρο που έχουν ψυχολόγους που ασχολούνται. Διατροφολόγους, διαιτολόγους. Αυτός ο άνθρωπος θέλει συγκεκριμένο τρόπο να τον προσεγγίσουμε. Θα πρέπει αυτός ο άνθρωπος να έχει σωστό follow-up σε συγκεκριμένες ημερομηνίες. Όταν νοσήσει, ότι δεν είναι καλά μέσα στη νύχτα, μετά τη θεραπεία ή οτιδήποτε, μπορεί να σηκώσει το τηλέφωνο και μπορεί να έχει άμεση πρόσβαση στο νοσοκομείο που υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει σωστή προσέγγιση και ενημέρωση στον ασθενή. Λες πάντα την αλήθεια. Ο ασθενής που του λες ψέματα δεν είναι στην ουσία, δεν είναι σύμμαχός στη θεραπεία. Γίνεται... Σε αυτό το κεφάλαιο η άποψη είναι καθαρά, λέμε την αλήθεια από την αρχή. Θα πρέπει να λες την αλήθεια. Διότι υπήρχαν δύο σχολές παλιά. Ναι, μην πανικοβάλλουμε, να πούμε ότι δεν είναι κάτι σοβαρό και ότι μην πούμε τη λέξη καρκίνο. Ναι, αλλά ποιος από εμάς θα θέλει να πει. Η αγγλική σχολή λέει. Ναι, όχι, γενικότερα αυτή. Δεν ξέρω τελικά δεν επικράτησε τελικά. Ναι, εντάξει, και εγώ εκεί εκπαιδεύτηκα. Το θέμα είναι αυτό, ότι αυτή είναι η σωστή αντιμετώπιση. Όταν ξεκινάς να πας σε μία μάχη, πρέπει να ξέρεις που πας. Δεν ξεκινάμε να πάμε σε έναν πόλεμο λέγοντας ότι θα πάμε διακοπές. Ξέρουμε που πάμε. Οπότε, όμως, το να μην πανικοβάλλεις και να περάσεις τα μηνύματα είναι πολύ σημαντικό. Δεν πανικοβάλλεις κανέναν. Όμως, μην ξεχνάμε, ένας καρκινοπαθής, που δυνητικά οποιοδήποτε από εμάς μπορεί να νοσήσει, θα πρέπει να ξέρει τι του γίνεται, ποιο είναι το προσδόκιμο, τι πρέπει να φοβάται, ποια είναι τα ευίωνα και ποια είναι τα άσχημα που θα πρέπει να ξέρει. Γιατί αυτός έχει οικογένεια, έχει υποχρεώσεις, έχει παιδιά, έχει δουλειές ή οτιδήποτε. Έχει δικαίωμα να ξέρει. Οπότε αυτή πρέπει στο καλό να προγραμματίσει και τις επόμενες του κινήσεις. Οπότε, χωρίς να σημαίνει ότι είναι πάντα κακή η πρόγνωση. Όχι, μπορεί η πρόγνωση να είναι. Έχεις ακόμη 15 χρόνια προσδόκιμο ζωής με τον τρόπο που αντιμετωπίζεις αυτές τις ασθένειες. Άρα πρέπει να σκεφτείς και τις δικές σου. Πας σε ένα πόλεμο. Ο ασθενής σου τον θες σύμμαχο στον πόλεμο. Αν χάσει ο ασθενής την εμπιστοσύνη απέναντι στον γιατρό και σε αυτό που είπα πριν και στην ομάδα, μετά αρχίζει και σπάει αυτή η αλυσίδα. Αυτή η αλυσίδα δεν πρέπει να σπάσει ποτέ. Οπότε αυτό είναι που θα πρέπει να κάνουμε. Αυτό που η δική σου εμπειρία τόσα χρόνια που λένε ότι στους κινδύνους ο άνθρωπος βγάζει δυνάμεις που δεν τις ξέρει ότι τις έχει και μπορεί να αντιμετωπίσει πολύ δύσκολα. Πόσο το βρίσκεις στους ασθενείς που ασχολείσαι όλα αυτά τα χρόνια με αυτή την δύσκολη ασθένεια? Νιώθεις, είναι πραγματικότητα αυτό που λένε ότι μέσα μας έχουμε αυτή τη δύναμη που την ώρα που τη χρειαζόμαστε μας δίνει την όθηση για να αντιμετωπίσουμε αυτά τα δύσκολα? Η ανθρώπινη ψυχολογία και ο άνθρωπος είναι ένα υπέροχο δημιούργημα της φύσης. Παρ' όλα αυτά, έχω δει πράγματα τα οποία με έχουν εκπλήξει. Έχω δει ανθρώπους που θεωρούνται από το περιβάλλον τους πολύ ευαίσθητοι, πολύ εύθραυστοι και ξαφνικά στη νόσο έχουν απίστευτη δύναμη. Και έχω δει άνθρωπους που θεωρούνται πολύ ισχυροί, που κινούν τα νήματα
σε τεράστιες επιχειρήσεις, σε τεράστια projects, σε τεράστιους οργανισμούς και στο άκουσμα καταραίων. Οπότε η ανθρώπινη ψυχολογία είναι κάτι πολύ περίεργο. Ακόμα και εκεί η εξατομίκευση είναι αυτό που μετράει. Έτσι. Και η προσέγγιση και να σταθεί και ο δυνατός θέλει να το κρατά στο χέρι και ο αδύναμος στην περίπτωση της διάγνωσης θέλει και αυτό το ίδιο πράγμα. Οπότε είμαστε εκεί. Οι ομάδες που πρέπει να είναι υπό την επίβλεψη ενός ανθρώπου που έχει την εμπειρία, όμως να είναι πάντα ομάδες. Ένας άνθρωπος, αυτό το έχω παρατηρήσει στην πορεία των χρόνων. Κάποτε, σε άλλες εποχές, νέος γιατρός που εκπαιδευόμουν, έβλεπα ότι περιμέναν όλοι να έρθει ο καθηγητής να μιλήσει στον ασθενή κτλ. Ο καθηγητής όμως είχε πολλά χειρουργία, είχε ιατρείο, ότι αργούσε και ο ασθενής ήταν σε μια αγωνία. Και αυτός ο άνθρωπος ήταν ψυχολογικά εύθραυστος. Όταν υπάρχει εξ αρχής μια ομάδα η οποία είναι καλά εκπαιδευμένη και σου δημιουργεί την ασφάλεια, τότε καταλαβαίνεις ότι είσαι σε ένα περιβάλλον που λες δεν είμαι μόνος. Η μοναξιά σε αυτό το κομμάτι που λέγεται καρκίνος είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Πριν κλείσουμε να πούμε, μιλάμε μόνο για χειρουργική αντιμετώπιση. Αντιλαμβάνομαι ότι στις πλήστες περιπτώσεις χρειάζονται και άλλου είδους επεμβάσεις, ακτινοθεραπείες, χημειοθεραπείες. Είναι σχεδόν απαραίτητες μαζί με τη χειρουργική επέμβαση. Είναι στο κομμάτι της εξατομίκευσης. Υπάρχουν άνθρωποι που αυτές όλες οι ειδικότητες, αυτές μάλλον τα κομμάτια της εξειδίκευσης και της ειδικότητας λειτουργούν σε συνέργεια. Πολλές φορές δηλαδή υπάρχει ένας μεγάλος όγκος, οπότε θα πρέπει να πάρει κάποιος χημειοθεραπεία, να μικρύνει ο όγκος, να πάει χειρουργός να το βγάλει. Μπορεί να υποτροπιάσει ο όγκος, θα πρέπει να κάνει ακτινοθεραπεία. Πολλές φορές η ακτινοθεραπεία είναι που μικρύνει τον όγκο ή που αποστηρώνει μια περιοχή προκειμένου να πας να κάνεις το χειρουργείο πιο εύκολα. Ή κάνεις χημειοθεραπεία με ακτινοβολία μαζί, προκειμένου πάλι, όπως το παράδειγμα κλασικό ο καρκίνος του ορθού, όπου πάλι βοηθάει πριν πας στο χειρουργείο να έχεις καλύτερα αποτελέσματα αυτή την προσέγγιση. Κανένας δεν είναι αυτός που είναι ο πρωτεργάτης. Ο καθένας έχει το ρόλο του. Αν δεν σέβεσαι τις υπόλοιπες ειδικότητες, δεν πας πουθενά. Αυτό είναι απόφαση του Ογκολογικού Συμβουλίου. Πάντα πρέπει να είναι. Υπάρχουν, όπως είπα πριν, κατευθυντήριες οδηγίες παγκόσμιες, οι οποίες δεν αλλάζουν, διαφοροποιούνται από κράτος σε κράτος και από μέρος σε μέρος, αλλά αυτό δεν αλλάζει διαφορετικά. Όμως υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες, υπάρχει εξατομίκευση και κάθε ασθενής θα πρέπει να συζητείται στο Ογκολογικό Συμβούλιο μετά τη διάγνωσή του και έτσι να παίρνετε η απόφαση. Αυτό έχει βοηθήσει. Καταρχάς, υπάρχει η γνώση πολλών ανθρώπων, οι οποίοι ξέρουν τέτοιο, ελέγχεται η απόφαση, ελέγχεται και το αποτέλεσμα. Γιατί έχει και αποτελέσματα. Οπότε δεν υπάρχει στις μέρες μας αυθαίρετη ιατρική. Αυτό που λένε πολλοί, δηλαδή που ακούει ο κόσμος έξω ή λάθασμένα λέει μου είπε ο Χ ότι μου κάνουν ένα χειρουργείο που δεν έπρεπε να μου κάνουν. Στις μέρες μας αυτό, στη σύγχρονη ιατρική της Κύπρου δεν υπάρχει όσον αφορά την ογκολογία, γιατί κανένας δεν μπορεί να κάνει αυθαίρετα κάτι. Από εκεί και πέρα σιγά σιγά φεύγει από το μυαλό των ανθρώπων ότι πήγα εκεί και αν το πειράξουμε το καρκίνο αυτός θα κάνει διασπορά ή δεν πρέπει να το πειράξουμε, να κάνουμε βιοψία. Αυτά τα πράγματα λοιπόν δεν είναι η άποψη ενός ανθρώπου, ο οποίος είναι μιας ομάδας. Οπότε η ομάδα ειδικών σαφώς προσπαθεί να βρει το καλύτερο αποτέλεσμα, την καλύτερη λύση για τον συγκεκριμένο άνθρωπο, τι προτείνει και αυτή η λύση αφού συζητηθεί προτείνεται στον ασθενή και αυτός πάλι πρέπει να συμφωνήσει με αυτό. Είναι η καλύτερη διαδικασία, είναι αυτή που ακολουθείται αυτή τη στιγμή παγκοσμίως στον σύγχρονο κόσμο και αυτό που θα πρέπει να συνεχίσει και πάνω σε αυτό θα πρέπει να βασιστεί και η συνέχεια από εδώ και πέρα. Ένα τελικό μήνυμα με όλα αυτά που έχουμε πει προς τον κόσμο δικό σου, με όλα αυτά τα πολύ σωστά που μας έχεις πει απόψε, αγαπητέ μου Αθανάσιε, ελπιδοφόρο μήνυμα θα ανέμενα με όσα έχω ακούσει τουλάχιστον. Ναι, η ελπίδα είναι κάτι που αποτελεί την κινητήριο δύναμη προκειμένου και οι ασθενείς αλλά και εμείς που είμαστε επαγγελματίες υγείας να μπορούμε να κάνουμε αυτό το επάγγελμα και να το κάνουμε σωστά και συνετά. Τα πράγματα έχουν αλλάξει, κερδίζουμε σαφώς εμείς μάχες, δεν έχουμε κερδίσει το πόλεμο. Ο πόλεμος δεν θα κερδιθεί από τους χειρουργούς, δεν θα κερδιθεί από τους ογκολόγους, θα κερδιθεί από την παγκόσμια ιατρική κοινότητα. Θα κερδιθεί πιθανότατα όταν θα καταφέρουμε να φτάσουμε στη πηγή του προβλήματος και είναι γονιδιακά σε τι
οφείλεται ο καρκίνος και να μπορέσουμε να παρεύουμε πολύ νωρίς εκεί. Πάντα εμείς θα υπάρχουμε, πάντα εμείς θα είμαστε απαραίτητοι. Θα μας βοηθήσει η τεχνολογία, θα μας βοηθήσει το AI, αλλά ποτέ δεν θα αντικαταστήσει τον γιατρό. Γιατί ο γιατρός είναι εκεί για να κάνει πράγματα που δεν μπορεί να κάνει από μόνη της τεχνολογία. Σημασία έχει. Οι άνθρωποι θα πρέπει να ξέρουν, να θυμούνται, να ενημερώνονται από μόνοι τους, να διαβάζουν, να παρακολουθούν τις εξελίξεις. Όταν υπάρχει κάτι το οποίο είναι ασυνήθιστο επάνω τους, θα πρέπει γρήγορα να τρέξουν στο γιατρό. Και όταν υπάρχει κάτι το οποίο θεωρείται ύποπτο, πάλι να απευθυνθούν σε ειδικά κέντρα και σε εξειδικευμένα κέντρα και ειδικούς γιατρούς. Με αυτόν τον τρόπο, σαφώς τα αποτελέσματα, ακόμη και στη χειρότερη των περιπτώσεων, μπορεί να γίνουν καλύτερα. Εγώ εύχομαι υγεία σε όλο τον κόσμο. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο αγαθό από την υγεία. Αυτό υπηρετούμε και αυτό είναι το οποίο προσπαθούμε να προασπίσουμε και να προσφέρουμε στον κόσμο. Οπότε από εμένα είναι η μοναδική ευχή να έχει ο κόσμος υγεία και εμείς να είμαστε όσο το δυνατόν λιγότερο χρήσιμοι, αλλά όταν χρειαστεί να παρέμβουμε, να το κάνουμε με τον σωστό τρόπο και αυτό είναι κάτι το οποίο μπορώ να εγγυηθώ. Αντρέ, σε ευχαριστώ πολύ για την παρουσία καλά σου στην εκπομπή μας. Να ευχαριστήσω και τους τηλεθεατές που έμειναν μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα και να πούμε ότι η εκπομπή μας θα επαναληφθεί την Κυριακή στις 12 και 4 το μεσημέρι. Από όλους εμάς εδώ στο Capital, ευχές για ένα όμορφο βράδυ. Η εκπομπή περιείχε τοποθέτηση προϊόντος. Την εκπομπή φέρνει κοντά σας το Joint Ace Max από την Vita Biotics. Το καλύτερο πρότυπο είναι ο εαυτός σου. Οι προπονήσεις και οι αγώνες καταπονούν το σώμα μου. Φροντίζω την καλή λειτουργία των οστών και των χόνδρων με το Joint Ace από τη Vita Biotics για να συνεχίζω δυνατά κάθε μέρα. Το καλύτερο πρότυπο είναι ο εαυτός σου.